φοβάμαι. Μερικές φορές φοβάμαι. Φοβάμαι όταν ακούω τους κεραυνούς έξω από το παράθυρό μου. Ή όταν είμαι μόνη μου σε ένα σκοτεινό δωμάτιο. Στο σκοτάδι όλα φαίνονται διαφορετικά. Μερικές φορές αποφεύγω να δοκιμάσω κάτι καινούριο, γιατί φοβάμαι μη χτυπήσω ή ότι δεν θα μου αρέσει. Φοβάμαι όταν η μαμά μου με αφήνει μόνη μου και φεύγει. Το να φοβάται κανείς είναι φυσιολογικό. Όλοι φοβούνται. Οι μεγάλοι, τα παιδιά, ακόμη και τα ζώα. Το σημαντικό είναι να βρεις τρόπους που να σε κάνουν να νιώσεις γρήγορα καλύτερα. Την επόμενη φορά που θα νιώσεις ότι φοβάσαι, πάρε αγκαλίτσα την κουβέρτα ή το αγαπημένο σου παιχνίδι και αμέσως θα νιώσεις πιο ασφαλής. Μπορείς επίσης να πας στους γονείς σου και να τους πεις τι είναι αυτό που σε φοβίζει. Θα σε κάνουν σίγουρα να νιώσεις καλύτερα. Μερικές φορές είναι πολύ σημαντικό να μην αγνοείς το φόβο σου γιατί σε προστατεύει. Για παράδειγμα, όταν ένας μεγάλος σκύλος γαβγίζει και γρυλίζει, μείνε μακριά του. Προσπάθησε σιγά σιγά να αντιμετωπίσεις τους φόβους σου με τη βοήθεια των άλλων και θα δεις ότι αυτό που φοβόσουν δεν ήταν τόσο τρομακτικό τελικά.